Ακούτε Ράδιο Ορθοδοξία στο www.radioorthodoxia.webnode.gr. Ακούτε Ράδιο Ορθοδοξία. Ακούτε Ράδιο Ορθοδοξία. Το καλύτερο ορθόδοξο ραδιόφωνο. Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές του Άρατε Πύλας. Είμαι η Μαρία Μαριάδου και το Άρατε Πύλας είναι εκτάκτος απόψε μαζί σας για ένα θέμα πολύ συγκεκριμένο.
Θέλω καταρχάς να ευχηθώ καλή χρονιά, αν και δεν θεωρείται αυτή η πρώτη εκπομπή του χρόνου για εμένα, διότι θα είναι μικρής διάρκειας. Η εκπομπή θα γίνει το Σάββατο, κυρίως η πρώτη εκπομπή του χρόνου θα γίνει το Σάββατο στις 9 του μηνός, με καλεσμένο τον Ελευθέριο Αργυρόπουλο, διακεκριμένο μαθηματικό, ο οποίος έχει μπει και 2 φορές στο βιβλίο Guinness, και θα είναι αυτή η κυρίως εκπομπή. Θέλω να πω καλή χρονιά και στις ομάδες μας εκεί μέσα από το Facebook, που πραγματικά δηλαδή τους ευχαριστώ πολύ, γιατί στηρίζουν με αγάπη έτσι κάθε προσπάθεια που κάνω, τις ομάδες ερευνητική ομάδα Αρατεπίλας και την ελληνική ερευνητική ομάδα μεταφυσικών Αρατεπίλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Πραγματικά εκεί συζητάμε πάρα πολλά θέματα, κοινοποιούμε πολλά θέματα έτσι υπερφυσικά και όχι μόνο, που μας απασχολούν. Απόψε παρόλα αυτά έτσι είχα έναν ενδιασμό στο αν κάνω αυτή την εκπομπή μικρής διάρκειας, και ο λόγος ήταν ότι δεν θέλω συνεχώς έτσι να σας συγκεντρώνω σε εισαγωγικά και να σας κουράζω κάποιες φορές, αλλά το τηλεφώνημα που δέχτηκα από τον εκλεκτό μου απόψινό καλεσμένο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα περάσουμε σε ένα πάρα πολύ μικρό μουσικό διάλειμμα, ώστε να συνδεθούμε μαζί του και να σας ανακοινώσω και ποιος είναι.
Επανήλθαμε λοιπόν εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την μαζική συμμετοχή σας στη συναπόψινή εκπομπή. Τώρα θα σας παρουσιάσω τον καλεσμένο μου, τον εκλεκτό μου καλεσμένο, που είναι πολύ μεγάλη χαρά μου και ιδιαίτερη τιμή, ο οποίος έτσι επέλεξε το Άρατε Πύλας για να μας δώσει κάποιες συμβουλές, θα έλεγα, περί κορονοϊού. Ο Ιωάννης Ηλιού είναι ένας Έλληνας αγωνιστής, Ελληνάρας θα έλεγα εγώ, κατ' εμέ, που έχει πάρα πολύ αγάπη μέσα του και δουλεύει για το εμείς και όχι για το εγώ. Νομίζω σπανίζουν σήμερα τέτοιοι άνθρωποι. Κορονοϊός λοιπόν, ο αόρατος εχθρός της ανθρωπότητος, και δεν θα σας κουράσω εγώ άλλο και θα δώσω το λόγο και θα καλησπερίσω τον καλεσμένο μου. Ιωάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα Μαρία μου. Πώς είσαι? Σε ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες σήμερα στην εκπομπή σου. Και εγώ σε ευχαριστώ για την τιμή. Χαιρετώ τους αγαπητούς μας φίλους όλους. Και να ευχηθούμε καλή μας χρονιά ακούνε. Σε όλους. Καλή χρονιά σε όλους με αγάπη. Με αγάπη και φως, μια δημιουργική χρονιά. Έτσι, ακριβώς. Αν θέλετε μπορώ να ξεκινήσω. Να ξεκινήσεις βεβαίως. Και εγώ πάντα ξεκινώ με το εις το όνομα της ομοουσίου και αδιαιρέτου Αγίας Τριάδος. Πολύ ωραία. Το σημερινό θέμα είναι κορονοϊός, ο αόρατος εχθρός της ανθρωπότητας. Λέγομαι Ιωάννης Ηλιού και εκ πρώτης δηλώνω ότι δεν είμαι ιατρός. Μάλιστα. Η σημερινή μου παρουσίαση στην εκπομπή σας είναι αφιερωμένη στον ένα και μοναδικό Έλληνα, πατέρα της ιατρικής, τον Ιπποκράτη, ο οποίος μας άφησε κληρονομιά, αυτό το οποίο είναι και επίκαιρο βάσει τα όσα θα ακουστούν. Η τροφή σου είναι το φάρμακό σου και το φάρμακό σου είναι η τροφή σου. Επίσης αφιερώνεται στον Άγιο άνθρωπο, ο οποίος μου έδωσε την πληροφορία που θέλω να σας μεταφέρω. Μάλιστα. Και ο οποίος είναι ο λόγος της δικής μου παρουσίας στην εκπομπή σας. Η μόνη μου επιθυμία για ό,τι θα ακούσετε ως θεραπεία είναι να γίνουν καλά οι ασθενείς, να φύγει ο φόβος της πανδημίας και να γαληνεύσει η ψυχή του κάθε ενός ανθρώπου. Αυτό το τόσο απλό, το οποίο πιθανόν να έχει θεραπευτικές ιδιότητες που θα ενισχύσει το νοσοποιητικό σύστημα και παράλληλα έχει αποδιοκτικές και εξοντωτικές ιδιότητες κατά του κορονοϊού. Αυτή την πληροφορία που θα σας μεταφέρω την έλαβα από έναν Άγιο άνθρωπο και γνωρίζοντας καλά το ποιόν αυτού του ανθρώπου και ότι μέσα του κατοικεί το αγαθό και η αγάπη προς τον συνάνθρωπό του, προσφέροντας καθημερινά βοήθεια θεραπείας σε κάθε παθόντα που του ζητάει βοήθεια, το κάνει χωρίς καμία αμοιβή. Η ανιδιοτελής προσφορά αυτού του ανθρώπου προς κάθε συνάνθρωπο που του ζητάει βοήθεια και η επιτυχία της προσφοράς αυτής με έχουν πείσει εμένα προσωπικά ότι αυτό που άκουσα από τα χείλη του θα έχει και το αναμενόμενο ποθητό αποτέλεσμα. Το ότι η απλότητα αυτής της θεραπείας ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου και έχει εξοντωτική και αποδιοκτική ιδιότητα κατά της μάστιγας του κορονοϊού. Εδώ θα πρέπει να βάλω μια παρένθεση, διότι μάστιγα το έχουν ονομάσει ενώ δεν είναι. Ο λόγος που βγήκα να μιλήσω είσαι εσύ ασθενή, που είσαι σήμερα φορέας του κορονοϊού και κινδυνεύει η ίδια σου η ζωή. Αλλά και προς όλους εσάς που είστε στα πρόθυρα της ασθένειας ή έχετε ασθενές ανοσοποιητικό σύστημα. Για σένα λοιπόν απευθύνομαι σήμερα έναν προς έναν και προσωπικά. Μου έχει δοθεί μια πληροφορία. Εγώ θα σας δώσω την πληροφορία και όλοι εσείς που νοσείτε από κορονοϊό αξιολογήστε την πληροφορία και αν εσείς θέλετε δοκιμάστε το. Πιθανόν να ισχύει και σε εσάς με επιτυχία. Δεν ισχυρίζομαι ότι είναι πανάκια από θεραπείας για όλους τους ασθενείς. Κατά τα δεδομένα μιας θεραπείας εξάλλου, τα αποτελέσματα της επιτυχούς πλήρης επιτυχίας είναι 33%.
αυτό που είναι αποτελεσματικό για μένα δεν λειτουργεί το ίδιο αποτελεσματικά για κάποιον άλλον. Γι' αυτό το λόγο δεν σας δίδω τελεσίδικο αποτελεσματικότητας και δεν είναι πανάκια για όλους και για όλα. Εγώ αυτό που προτίθεμαι να κάνω αυτή τη στιγμή είναι να διαδώσω τα δεδομένα της πληροφορίας για να μας βοηθήσω όλους σε αυτή την προσπάθεια μέχρι να έρθουν τα δοκιμασμένα θεραπευτικά εμβόλια. Βέβαια, γνωρίζω ότι ο κόσμος μέσα από τις ανακοινώσεις της τηλεόρασης έχει φοβηθεί. Πληροφορείται για παγκόσμιες προσπάθειες και για μελέτες κατασκευής εμβολίου αξίας δισεκατομμυρίων ευρώ, με αμφίβολα αποτελέσματα ακόμα. Μέσα σε κάθε έναν άνθρωπο έχει φουντώσει ο φόβος και περιμένει με αγωνία την εξέλιξη της επιστήμης. Ο κάθε άνθρωπος κάνει σκέψεις με το μυαλό του, ότι αφού είναι τόσο δύσκολος ο ιός, ίσως να είναι και δύσκολη η θεραπεία του, και ότι η φόρμουλα του εμβολίου θα πρέπει να είναι και αυτή πολύπλοκη, προκειμένου να έρθει το ποθούμενο της υγείας σε κάθε έναν ασθενή. Γνωρίζω εκ των προτέρων ότι αυτό που θα σας πω θα ακουστεί περίεργο, παράξενο, απλό και αναξιόπιστο, και ότι κάθε κακόβουλος θα θελήσει να με σπηλώσει. Όλο αυτό με αφήνει παγερά αδιάφορο όμως. Αυτό που με ενδιαφέρει στην κυριολεξία είναι να πιστούν οι πάσχοντες και οι ενδυνάμοι ασθενείς με αδύνατο νοσοποιητικό και να κάνουν την προσπάθειά τους. Εάν σωθεί έστω και ένας άνθρωπος, εγώ προσωπικά και ηθικά θα είμαι ο πιο πλούσιος άνθρωπος στον κόσμο. Πιστέψτε με, δεν είχα κανένα λόγο και καμία ανάγκη να βγω και να εκτεθώ δημόσια με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και ίσως κάποιος άλλος στη δική μου θέση θα αποσιωπούσε και δεν θα μετέδε την πληροφορία. Γιατί στην κυριολεξία αυτό ακριβώς κάνω. Τίποτε παραπάνω. Ανακοινώνω δημόσια την πληροφορία που μου δόθηκε. Εδώ δεν ξέρω, Μαρία, αν θέλεις να πεις κάτι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση, έτσι, και για τον απλό κόσμο που μας ακούει. Θέλω να εξηγήσουμε με απλά λόγια τι εννοείς όταν λες δεν είναι πανάκια για όλους, και επίσης θέλω να ρωτήσω πόσο καιρό γνωρίζεις, Ιωάννη μου, αυτή την πληροφορία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τα στατιστικά λένε ότι οποιαδήποτε θεραπεία, τα αποτελέσματα της πλήρους ίασης είναι 33%. Όλοι οι άνθρωποι έχουν διαφορετική ιδιοσυγκρασία και λειτουργεί διαφορετικά ο κάθε άνθρωπος απέναντι σε κάθε θεραπεία. Την πληροφορία αυτή την έμαθα αυτή την εβδομάδα που μας πέρασε και αμέσως σκέφτηκα το εξής, ότι αυτός ο Άγιος άνθρωπος δεν μου έδωσε τυχαία την πληροφορία. Μου την έδωσε για να την πάω παρακάτω. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα ότι εγώ πρέπει να πάω παρακάτω αυτό που έμαθα. Πρέπει να δώσω στον απλό άνθρωπο, στον κάθε άνθρωπο που υποφέρει, την δυνατότητα να αποθεραπευτεί. Αν θέλεις τώρα μπορώ να συνεχίσω. Βεβαίως. Και τώρα που τοποθετήθηκα για το ποιος είμαι και ποιες είναι οι προθέσεις μου και τι θέλω να κάνω στο όνομα του Τριαδικού Θεού, θα σας πω κάτι πολύ απλό και εύκολο. Να κάνεις εσύ που με ακούς με μηδενικό κόστος. Είναι στη διακριτική σου ευχέρεια και στην προσωπική σου επιλογή. Δεν επιβάλλει κανένας κανέναν. Εγώ στο προτείνω και εσύ το αποφασίζεις. Δεν έχεις να χάσεις τίποτα απολύτως. Εάν όμως αποφασίσεις να το κάνεις και έχεις επιτυχημένα αποτελέσματα, θα ήθελα να το μεταδώσεις παντού, να το μάθουν όλοι, μέσα από τα μέσα μαζικής κοινωνικής δικτύωσης. Αυτή θα είναι για μένα η μέγιστη ικανοποίηση και ανταμοιβή μου. Το ότι προσέφερα έστω και σε έναν άνθρωπο ό,τι πολυτιμότερο υπάρχει, την ίδια του την υγεία. Οι προθέσεις μου είναι αγαθές και η προσφορά μου είναι ανιδιοτελής. Δεν διεκδικώ απολύτως τίποτε και δεν θέλω το κακό κανενός. Σκεφτείτε μόνο αυτό. Δωρεάν έλαβα, δωρεάν δίδω. Τόσο απλά και δωρεάν. Αρκεί να το κάνετε με πίστη στο Θεό και αγάπη στην ψυχή σας. Οι θεραπευτικές ουσίες που έχουν δύο ιδιότητες
είναι εξοντωτική κατά του ιού και αποδιοκτική, εξοντώνει και αποδιώκει τον ιό από τον άνθρωπο. Καθώς και του ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα. Είναι τόσο απλό και τόσο αθώο. Δεν είναι τίποτα άλλο παρά το απλό αθώο μαρούλι. Η πολυπόθητη θεραπεία έρχεται εντός 3-4 ημερών. Εάν κάθε πρωί τρώμε 3-4 φύλλα μαρουλιού, νηστική, και την υπόλοιπη μέρα ολόκληρο το μαρούλι. Και εντός 3-4 ημερών καταναλώσουμε 3 με 4 μαρούλια, ανάλογα το μέγεθος του μαρουλιού. Λειτουργεί ακόμα και για τον κορονοϊό στην επιθετική του μετάλλαξη, στο νέο κύμα που έχει έρθει, με πολύ καλά αποτελέσματα. Από αυτή τη στιγμή, για κάποιους ανθρώπους που θα αποφασίσουν να κάνουν, ίσως να αρχίσει η θεραπεία τους. Για μένα, ίσως να αρχίσει ο Γολγοθάς του θαψίματος της προσωπικής μου υπόστασης από τα βοθροκάναλα των πληρωμένων αναξιόπιστων τραμπούκων δημοσιογράφων και διώξεις από την οικονομικά συμφέροντα των υπαθρώπων που κυβερνούν τη γη. Διότι ο κορονοϊός είναι αόρατος, ανύπαρκτος και αμεληταίος σε σχέση όπως τον παρουσιάζουν. Είναι το μέσον για να φέρουν στην ανθρωπότητα το φόβο και στη συνέχεια το οικονομικό κράχ, την οικονομική καταστροφή, για να σπείρουν το πανικό και να φέρουν στην ανθρωπότητα πρώτο πυλόν του πολέμου. Πιστέψτε με, έχω πλήρη επίγνωση των πράξεών μου και δεν μετανιώνω για αυτή την προσπάθειά μου, που είναι προσπάθεια ανιδιοτελής, με μόνο οδηγώ το καλό προς τον συνάνθρωπό μου. Μπορείτε να ενημερωθείτε όσοι θέλετε στο κανάλι μου Ιωάννης Ηλίου στο YouTube για τις σκέψεις μου, τις προθέσεις μου και τα οράματά μου μέσα από το Ίδρυμα των Ελλήνων με την ονομασία Αγάπη στα Έθνη. Με τη βοήθεια και μόνο του Ιησού Χριστού θα ξεπεράσουμε και αυτή τη δοκιμασία. Με αγάπη και ομόνοια προς τον συνάνθρωπό μας, με υπομονή και επιμονή και προσευχή θα λάβουμε την Θεία Προστασία εκ Θεού. Αυτό ήταν όλο. Με αγάπη προς εσένα που νοσείς αυτή τη στιγμή. Απλά, σας παρακαλώ, εάν έχετε επιτυχία, ανακοινώστε το, κοινοποιήστε το σε όλο τον κόσμο. Να αποβάλουμε τον φόβο από μέσα μας. Εκεί ανήκει και η ελεύθερη ψυχή μας, στη συμπαντική ανιδιοτελής αγάπη, χωρίς ίχνος φόβου. Εδώ, Μαρία μου, θέλεις να πεις κάτι? Ναι, θέλω λίγο να εμπεδώσουμε έτσι αυτό που ανέφερες, τρώγοντας λοιπόν μαρούλι για 4 με 5 μέρες νηστική το πρωί και στη διάρκεια της έχουμε άμεσα αποτελέσματα. Όλο το μαρούλι, έτσι, να το διευκρινίσουμε πάλι. Έχουμε άμεσα αποτελέσματα, τόσο απλά. Δηλαδή, καλό θα είναι να παρακινήσουμε ανθρώπους που είναι ήδη παθών και έχουν τις εξετάσεις τους στη μία μεριά, να ξεκινήσουν για 4-5 ημέρες να κάνουν αυτή τη θεραπεία και μετά από 5 ημέρες να κάνουν ξανά εξετάσεις. Θα είναι τελείως καθαροί. Αν γίνει αυτό, τότε μέλημά τους είναι να το διαδώσουν σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι η προσπάθειά μου. Να δώσουμε, να δώσουμε, να δώσουμε. Να φύγει ο φόβος. Εγώ νιώθω αυτή τη στιγμή, Ιωάννη, ότι είσαι απεσταλμένος, αγγελιοφόρος θα έλεγα. Δεν μεταφέρω μια πληροφορία, ναι. Τίποτα άλλο. Ναι. Απλά, τίποτα άλλο. Αυτό ακριβώς. Δεν είμαι κάτι, δεν έχω ιδιαίτερες ικανότητες, ούτε σπουδές. Ούτε είμαι ο άνθρωπος, ο χρονοταξιδευτής, όπως είναι αυτός ο Άγιος άνθρωπος, που έχει αυτές τις ικανότητες. Εγώ δεν έχω τίποτε. Εγώ έχω όμως την ψυχή του Έλληνα, που δεν κολλάει πουθενά και δεν τον σταματάει τίποτε. Μάλιστα. Αν θέλεις μπορώ να συνεχίσω και να τελειώσω. Βεβαίως, να συνεχίσεις. Θα βάλουμε λοιπόν ως ιστερόγραφο αυτή τη συνέχεια. Αυτή η απλή θεραπεία με μηδενικό κόστος και ακίνδυνη που σας προτείνω, η οποία ενισχύει το νοσοποιητικό, είναι αποδιοκτική για εξοντωτική του ιού, εάν το πράξουμε όλοι μας για μία εβδομάδα, θα σπάσουμε το μάτριξ, θα εξαφανίσουμε τον ιό και θα φύγει ο φόβος από μέσα μας. Δεν θα υπάρχει λόγος
εγκλισμού περιοριστικών μέτρων. Και θα πετάξουμε στα σκουπίδια το παγκόσμιο πείραμα υποταγής ανθρωπότητας από τους παγκοσμιοποιητές. Είναι και ένα πείραμα για όλους εμάς τους Έλληνες, ότι μπορούμε να ενωθούμε και να σεβαστούμε τα λόγια ενός συνέλληνά μας για μία έστω εβδομάδα και να διδάξουμε στην ανθρωπότητα ότι όταν ενωθούν οι Έλληνες είναι η αιχμή του δώρατος, του φωτός και ο πρωτοστάτης για όλη την ανθρωπότητα. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι πολύ σημαντικό που αφορά όλους μας. Ότι το σημαντικό ενεργειακό αποτύπωμα του καθενός από εμάς, και αναφέρουμε για κάθε μία σκέψη μας, για κάθε ένα λόγο μας και για κάθε μία πράξη μας, θα λάβουμε ως ανταμοιβή από τη συμπαντική νομοτέλεια το ανάλογο καλό ή κακό από αυτό που πράξαμε, από αυτό που σκεφτήκαμε, που είπαμε ή πράξαμε. Και αυτό επειδή η συμπαντική νομοτέλεια είναι δίκαιη, δεν κάνει δωρεές ούτε συγχωρεί. Είναι αυτό το γνωστό μάχεραν έδωσες, μάχεραν θα λάβεις. Ο καθένας από εμάς θα λάβει την ανταμοιβή αυτό που ακριβώς του αξίζει. Σας ευχαριστώ όλους για την υπομονή σας που είχατε και εύχομαι να υπάρξουν επιτυχή αποτελέσματα. Ώρα καλή σε όλον τον ελληνισμό όπου και αν βρίσκεστε. Ιωάννη μου, αγαπητή μου Μαρία, ναι. Είμαι έτοιμος να σε ακούσω. Ωραία. Θέλω να σου κάνω μία πολύ απλή ερώτηση. Οποιοδήποτε μαρούλι εννοούμε? Γιατί η πληροφορία μου αφορά έτσι. Μαρούλι. Το αν θα είναι 3 ή 4, το μόνο που μου είπε είναι ανάλογα το μέγεθος. Δηλαδή, αν για 4 ημέρες 5 φάμε το μαρούλι, ξεκινώντας από 4-5 φύλλα το πρωί και καταναλώνοντας το υπόλοιπο, νηστική δηλαδή, για να λειτουργήσει μέσα μας, αυτό έχει τις ιδιότητες να ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα, να αποδιώκει τον ιό και να τον εξοντώνει. Τόσο απλά και ανέξοδα και ακίνδυνα. Αυτή τη στιγμή συντελείται μια πληροφορία η οποία φαίνεται τόσο απλή, είναι τόσο αθώα, αλλά είναι και τόσο αποτελεσματική σε τόσο λίγο χρόνο. Δεν χρειαζόμαστε κανένα εμβόλιο, δεν θέλουμε καμία μελέτη, δεν θέλουμε καμία χημεία μέσα μας. Το είπε ο Ιπποκράτης. Η τροφή σου είναι το φάρμακό σου και το φάρμακό σου είναι η τροφή σου. Ας το πράξουμε λοιπόν. Εγώ, Ιωάννη, θέλω να ενημερώσουμε και τον κόσμο για το κανάλι σου στο YouTube, Ιωάννης Ηλιού, να μπαίνουν, να βλέπουν και τα βίντεο σου που τα είδα και εγώ, είναι πολύ αξιόλογα τα βίντεο σου, χρήσιμες οι πληροφορίες που δίνεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου άρεσα. Να ενημερώνεται για ό,τι ανεβάζεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου άρεσαν. Θα γίνει ακόμα ένα βίντεο εκτός από αυτό που θα ανεβάσουμε, το οποίο θα γίνεται αναφορά για το Ίδρυμα των Ελλήνων και για την νέα οικουμενική επικοινωνιακή πλατφόρμα, η οποία θα στηθεί από το Ίδρυμα και θα έχει οικουμενικού χαρακτήρα, μεταφοράς ιδεών, αντιλήψεων, εφευρέσεων και ύλης από την Ελλάδα προς όλα τα κράτη και από όλα τα κράτη προς την Ελλάδα. Η Ελλάδα θα είναι η πηγή του φωτός και θα λειτουργήσει το Ίδρυμα μόνο με τους Έλληνες απανταχού στον κόσμο. Οι Έλληνες θα δώσουν ξανά το φως και όλη η ανθρωπότητα θα πληρώσει τα δικαιώματα υπέρ των Ελλήνων και ό,τι κάνω σε αυτή τη ζωή θα ανήκει σε όλους τους Έλληνες βάσει του Ιδρύματος. Ακούστε καλά ό,τι λέω, γιατί είναι αλήθεια. Ναι, είναι εξαιρετικά τα βίντεο σου. Επίσης να σε ρωτήσω πώς μπορεί να σε βρει κανείς. Πώς μπορεί να σε βρει κανείς πέρα από το κανάλι στο YouTube? Μπορεί να σε βρει και στο Facebook, στο διαδίκτυο? Αν κάνει ένα αίτημα φιλίας ως Ιωάννης Ηλιού, ό,τι βγάζω το μεταδίδω στο Messenger και το στέλνω παντού. Πολύ ωραία. Και μέσω εμού φυσικά, όποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου. Και πάντα εσύ θα είσαι ο διάβλος μου, θα είσαι ο άνθρωπος από τον οποίο θα μου δίνεις το δικαίωμα να μπορέσω να δώσω. Έτσι.
και σε ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της ψυχής μου, γιατί με τη δική σου δύναμη αυτή τη στιγμή έχω την δυνατότητα να με ακούνε οι Έλληνες απανταχού. Θα βάλουμε το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να ενώσουμε την Ελλάδα, τον ελληνισμό απανταχού. Τώρα είναι η ώρα και τώρα ξεκινάμε. Η Ελλάδα είναι η πηγή του φωτός και θα το αποδείξουμε. Είμαι μαζί σου, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Και χαίρομαι μέσα από τα βάθη της ψυχής μου που συνομιλώ μαζί σου. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Και είδες πόσο καιρό πριν, πόσους μήνες συζητούσαμε να κάνουμε μια τέτοιου είδους εκπομπή και δεν βόλεψε ποτέ. Πάντα υπάρχει ο λόγος, τον οποίο εμείς δεν γνωρίζουμε, και πάντα υπάρχει στιγμή. Αν πρόσεξες, βγήκα μετά από 25 χρόνια αναμονής, βγήκα για πρώτη φορά να μιλήσω στις 38 αυτού του έτους που μας πέρασε. Και σήμερα βγήκα ξανά να μιλήσω μαζί σου, παραμονή των εκλογών της Αμερικής. Δεν είναι τυχαίο τίποτε, να ξέρεις. Θέλω να δεσμευτούμε μαζί όμως τώρα, Ιωάννη, ότι θα ακολουθήσει και άλλη εκπομπή με γενικότερα θέματα, έτσι. Αν μου ανοίξεις αυτό τον ορίζοντα, σου υπόσχομαι ότι θα είμαι καταλήτης και θα δείτε έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος μιλάει τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Επειδή το γνωρίζω, γι' αυτό το λέω και γι' αυτό το θέλω. Θα είναι χαρά και τιμή μου. Και δική μου τιμή. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους μέσα από την καρδιά μου και μέσα από την ψυχή μου. Να είστε όλοι καλά. Και εσύ καλό βράδυ. Καλά, Ιωάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και μόλις ανέβει η εκπομπή θα τη λάβεις. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Αυτό λοιπόν είναι το μήνυμα και η πληροφορία που ήθελα να σας δώσω μέσω του Ιωάννη Τίλιου. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να πω ότι να μην πέφτουμε στην παγίδα του τρόμου. Όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας δεν μπορούμε να τα αφομοιώσουμε εύκολα, γιατί ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν έχει τα απαραίτητα συστατικά για να τα καταφέρει. Θέλει σιγά σιγά προφανώς, αλλιώς μπορεί να πάθει και ζημιά. Όλα μας δίνονται όμως σιγά σιγά και όλη η δουλειά γίνεται από τους απεσταλμένους, καθοδηγητές, στρατιώτες, όπως καταλάβατε, και του πληκτρολογίου για μένα. Έτσι γίνεται και από εκεί δουλειά. Συγκεκριμένοι άνθρωποι του φωτός δίνουν σωστή πληροφόρηση στον κόσμο. Το θέμα είναι εμείς να μπορούμε να ξεχωρίσουμε το σωστό από το λάθος. Το εμβόλιο για μένα είναι ακόμα ένα πρόγραμμα τρόμου. Βεβαίως δεν θα σας πω τι θα κάνετε, έτσι, προς Θεού. Ούτε να σας πω κάντε το, ούτε μην το κάνετε. Ερευνήστε όμως πριν κάνετε οτιδήποτε. Θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς. Θα έχουμε πάλι τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας τον αξιόλογο και αξιότιμο Ιωάννη. Θα ενημερωθείτε γι' αυτό. Επίσης η εκπομπή που θα ανέβει σύντομα στο Άρατε Πύλας 23 μπορείτε να μπείτε και να μεταδώσετε κι εσείς με τη σειρά σας την πληροφορία αυτήν παντού. Μπαίνετε λοιπόν στο Άρατε Πύλας 23,
Κάντε εγγραφή, δείτε τα βίντεο, είναι όλα πολύ ενδιαφέροντα. Να πω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα Ιωάννη και στο Ράδιο Ορθοδοξία, που πάντα δίνει το βήμα στο Άρατε Πύλας, για να βγάζει τις πληροφορίες που έχει. Σας καληνυχτώ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το Σάββατο στις 9 του μηνός, στις 10 η ώρα το βράδυ, πάλι μέσα από το Ράδιο Ορθοδοξία, με το Άρατε Πύλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε την αγάπη μου. Καλό σας βράδυ.